Πώς λέγεται ο Ιαπωνέζος εμπριστής? Ένας βιομήχανος λοιπόν έχει πάει διακοπές στο εξωτερικό και παίρνει τηλέφωνο σπίτι του για να μάθει πώς πάνε τα πράγματα. Παίρνει λοιπόν τηλέφωνο σπίτι, το σηκώνει ο μπάτλερ και του λέει: τι γίνεται, πώς πάνε εκεί τα πράγματα? Τίποτα το ξεχωριστό, κύριε. Α, τώρα που το θυμήθηκα. Πέθανε ο σκύλος σας. Πέθανε ο σκύλος μου? Πώς έγινε αυτό? Να, λέει, τον πάτησαν τα άλογα. Τα άλογα, λέει. Καλά, τι γύρευαν τα άλογα έξω από το στάβλο? Του λέει ο μπάτλερ: είχε πάρει φωτιά ο στάβλος, οπότε τα άλογα βγήκαν έξω για να σωθούνε. Τι, λέει? Πήρε φωτιά ο στάβλος? Μα πώς έγινε αυτό? Τι μου λέτε τώρα, κύριε? Εδώ πήρε όλο το σπίτι σας φωτιά, ο στάβλος δεν θα έπαιρνε. Τι? Πήρε το σπίτι μου φωτιά? Πώς έγινε αυτό? Να, του λέει ο μπάτλερ, πήρε το εργοστάσιο σας δίπλα φωτιά και τώρα ξέρετε πώς μεταφέρει τη φωτιά. Τι, του λέει? Πήρε φωτιά το εργοστάσιό μου? Καλά, πώς πήρε φωτιά το εργοστάσιό μου? Του λέει ο μπάτλερ, από τα κεριά. Ποια κεριά, άνθρωπε μου? Δεν είχα κεριά στο εργοστάσιό μου. Ναι, εσείς δεν είχατε, αλλά τα βάλαμε λόγω της περίστασης. Ποιας περίστασης? Της κηδείας της γυναίκας σας. Τι, του λέει? Της κηδείας της γυναίκας μου? Πέθανε η γυναίκα μου. 35 χρονών ήτανε, πώς πέθανε? Δεν άντεξε το σοκ, του λέει ο μπάτλερ. Ποιο σοκ? Του θανάτου του γιού σας. Τι? Πέθανε και ο γιος μου. Πώς έγινε αυτό? Να, εκεί που έτρεχε τον πάτησε ένα αυτοκίνητο. Ένα αμάξι? Καλά, και γιατί έτρεχε? Για να βγει από το εξοχικό σας που γκρεμιζόταν. Τι? Γκρεμίστηκε για το εξοχικό μου? Καλά, πώς έγινε αυτό? Έγινε ένας μεγάλος σεισμός και γκρεμίστηκε. Ωραία, του λέει, μου μαύρισες την ψυχή να πούμε. Κάνα θετικό έχεις να μου πεις? Θετικό, δύσκολα πράγματα, κύριε. Α, ναι. Θυμάστε κάτι εξετάσεις για το AIDS που είχατε κάνει πριν φύγετε? Ναι, του λέει. Τι έγινε? Θετικές βγήκαν. Είναι τρεις γιαγιάδες και συζητούσανε και λέει η μία: εγώ πλέον, λέει, ξεχνάω πάρα πολύ εύκολα. Να φανταστείτε, ξεκινάω να ανέβω τη σκάλα και σταματάω και λέω: τώρα ανέβαινα ή κατέβαινα? Λέει και η άλλη: εγώ, να δείτε. Είναι φορές που μπαίνω στο μπάνιο και σταματάω και λέω: τώρα έμπαινα ή έβγαινα από το μπάνιο? Λέει και η τρίτη: εγώ πάντως ευτυχώς είμαι μια χαρά, να χτυπήσω και ξύλο. Ποιος είναι τέτοια ώρα? Είναι στο σχολείο του Τωτού λοιπόν και τους λέει η δασκάλα: λοιπόν, παιδιά, αύριο θέλω να μου φέρετε από ένα αντικείμενο που έχουμε όλοι στο σπίτι μας. Εντάξει, λένε τα παιδάκια, περνάει η μέρα, έρχονται την επόμενη μέρα. Οπότε η δασκάλα φωνάζει την Ανούλα μπροστά και της λέει: λοιπόν, Ανούλα, εσύ τι μας έφερες? Εγώ, λέει, κυρία, σας έφερα ένα πυρούνι. Μπράβο, Ανούλα. Και δεν μου λες τι σου είπαν οι γονείς σου όταν πήρες το πυρούνι από το σπίτι? Μου είπαν ότι η ιδέα σας ήταν πολύ έξυπνη, κυρία. Ωραία, λέει, τώρα Κωστάκι, εσύ τι μας έχεις φέρει? Εγώ, κυρία, σας έχω φέρει ένα κουτάλι. Μπράβο, Κωστάκι. Εσένα οι γονείς σου τι σου είπαν όταν πήρες το κουτάλι από το σπίτι? Και εμένα, κυρία, οι γονείς μου είπαν ότι η ιδέα σας ήταν πολύ έξυπνη. Γυρίζει και στον Τωτό η δασκάλα και του λέει: εσύ τότε τι μας έχεις φέρει? Τότε ο Τωτός βγαίνει από την τάξη και μπαίνει μέσα με μια μπουκάλα οξυγόνου. Τον ευλέπει η δασκάλα και παθαίνει σοκ. Του λέει: τότε, τι είναι αυτό που έχεις φέρει, παιδί μου? Μπουκάλα οξυγόνου, κυρία. Μα βρε, τότε δεν είπαμε πράγματα που έχουμε όλοι στο σπίτι μας? Αυτό δεν το έχουμε όλοι στο σπίτι μας. Και τέλος πάντων, εσύ πού τη βρήκες την μπουκάλα οξυγόνου? Την πήρα από τον παππού μου. Καλά, και ο παππούς σου τι σου είπε όταν του πήρες την μπουκάλα οξυγόνου? Πώς καταλαβαίνεις ότι μπήκανε δύο ελέφαντες στο ψυγείο? Δεν κλείνει πόρτα. Η δασκάλα του Τωτού λοιπόν λέει στα παιδιά: θέλω να μου φτιάξετε μία πρόταση που να έχει μέσα τη λέξη μάλλον. Σηκώνει το χέρι η Ανούλα, λέει: δασκάλα, πες μας εσύ, Ανούλα. Και λέει η Ανούλα: χθες πήγαμε με τους γονείς μου στο εστιατόριο, μάλλον πεινούσαμε. Μπράβο, λέει η δασκάλα. Για πες μας και εσύ, Κωστάκι, μία. Και ο Κωστάκης λέει: χθες πήγαμε με τους γονείς μου στην παραλία, μάλλον έκανε ζέστη. Μπράβο, λέει η δασκάλα στον Κωστάκη. Πετάγεται και ο Τωτός από το τελευταίο θρανείο και λέει: κυρία, να πω κι εγώ μία. Για πες μας και εσύ τότε μία. Οπότε ο Τωτός λέει: πριν μία εβδομάδα πήγαμε με τους γονείς μου στο χωριό. Ξαφνικά βλέπω τη γιαγιά μου να παίρνει ένα περιοδικό που είναι γραμμένο στα αγγλικά και να ανηφορίζει προς το βουνό. Μάλλον πήγε για νούμερο 2, γιατί η γιαγιά μου δεν ξέρει αγγλικά. Πάει ένας τύπος στο γιατρό και λέει: γιατρέ μου, έχω μεγάλο πρόβλημα. Τι πρόβλημα έχεις? Πονάει όλη η δεξιά μου πλευρά. Για κάτσε, λέει, στο κρεβάτι να σε εξετάσω. Βγάζει στιθοσκόπιο ο γιατρός, αρχίζει και τον εξετάζει. Και αφού ολοκληρώνει την εξέτασή του ο γιατρός, του λέει: λοιπόν, θα πας και θα ράψεις ένα ολοκένουργιο κουστούμι να σου πηγαίνει γάντι. Γιατί, γιατρέ μου, λέει, τι έχω? Έχεις δεξίωση. Ο γιος λοιπόν, ενός Άραβα σε ήχη, πηγαίνει για σπουδές στην Τσεχία. Και μετά από ένα μήνα γράφει ένα γράμμα στους δικούς του που τους λέει: η Πράγα είναι υπέροχη. Οι άνθρωποι είναι πάρα πολύ καλοί και μου αρέσει εδώ. Μόνο που μερικές φορές ντρέπομαι που πηγαίνω στο πανεπιστήμιο με τη χρυσή μου Mercedes και βλέπω τον καθηγητή μου να κατεβαίνει από το τραμ. Μετά από μερικές μέρες λαμβάνει μια επιταγή αξίας 1.000.000. Μαζί με την επιταγή ήταν και ένα μικρό σημείωμα από τους γονείς του, το οποίο έλεγε: ή μας προσβάλλεις, αγόρασε κι εσύ ένα τραμ.
Γιατί ο ακέφαλος καβαλάρης πίνει πολύ? Για να κάνει κεφάλι. Ένας Έλληνας λοιπόν παίρνει τη γυναίκα του και πάνε διακοπές στη Ρωσία. Κάποια στιγμή αρχίζουν και πεινάνε και αποφασίζουν να πάνε σε ένα εστιατόριο. Ο άντρας λοιπόν, θέλοντας να κάνει τον έξυπνο και αφού ακούγοντας όλους τους ξένους να μιλάνε, λέει στη γυναίκα του: «Βρε γυναίκα, από ό,τι ακούω, τα ρώσικα είναι εύκολη γλώσσα. Όλοι βάζουν στο τέλος της λέξης ένα off. Μπριζολόφ, κρασόφ, πατατόφ, ριζόφ κτλ. Κάτσε τώρα να δεις, της λέει, τι ωραία που θα φάμε». Πράγματι λοιπόν, φωνάζει ο άντρας τον γκαρσόν, παραγγέλνει τι ωραία, τι καλά. Φυσικά ο άντρας ήταν αυτός που έκανε την παραγγελία. Και όλα καλά και όλα ωραία. Αφού έχουν φάει λοιπόν, φωνάζει ο άντρας τον σερβιτόρο για να τους κάνει το λογαριασμό. Εκεί που ο σερβιτόρος τους έκανε το λογαριασμό, ακούει τον άντρα να υπερηφανεύεται για τον τρόπο με τον οποίο συνεννοήθηκε και πόσο καλά τα κατάφερε και τελικά που φάγανε και ήταν όλα μια χαρά. Οπότε ο σερβιτόρος γυρίζει και του λέει: «Καλά, ας μην ήμουν εγώ Έλληνας και θα σου έλεγα εγώ τι θα τρώγατε». Ανοίγει λοιπόν στη ζούγκλα μια καινούρια καντίνα. Ένα πρωινό λοιπόν, σηκώνει το λαγός για να πάει στην καντίνα και βλέπει μία ουρά χιλιόμετρα. Τι να κάνω, λέει, πρέπει να το προσπαθήσω να πάω μπροστά. Ξεκινάει λοιπόν ο λαγός κάτω από τα πόδια όλων των υπόλοιπων ζώων να σέρεται και σε κάποια φάση τον τσακώνει ο κροκόδιλος. Και του λέει: «Ρε λαγέ, σε μένα πάει να το κάνεις αυτό? Εγώ που είμαι και τόσο χαμηλά, σε κατάλαβα με τη μία». Οπότε τον πιάνει και τον πετάει στην αρχή της ουράς. Σηκώνεται πάνω ο λαγός τσαντισμένος και λέει: «Θα ξαναπροσπαθήσω». Ξαναπροσπαθεί λοιπόν ο λαγός κάτω από τα πόδια όλων των ζώων. Λίγο πριν φτάσει όμως στο τέλος, τον τσακώνει καμιλοπάρδαλη και του λέει: «Ρε λαγέ, σε μένα πάει να την κάνεις. Από εδώ πάνω τα βλέπω όλα». Οπότε τον πιάνει και τον πετάει ξανά στην αρχή της ουράς. Σηκώνεται πάλι πάνω ο λαγός τσαντισμένος και λέει: «Θα προσπαθήσω μια τελευταία φορά». Οπότε ξεκινάει πάλι ο λαγός, πηγαίνει κάτω από τα πόδια όλων των υπόλοιπων ζώων, πηγαίνει. Και λίγο πριν φτάσει στο τέλος, τον τσακώνει το λιοντάρι και του λέει: «Λαγέ, πάει να κάνεις τέτοιο πράγμα σε μένα, στον αρχηγό της ζούγκλας?» Όχι. Οπότε τον πιάνει και τον πετάει στην αρχή της ουράς. Σηκώνεται πάνω ο λαγός τσαντισμένος και λέει: «Λοιπόν, αυτό ήτανε. Δεν την ανοίγω την καντίνα σήμερα». Κλείνουν λοιπόν στη φυλακή έναν Γερμανό, έναν Γάλλο και ένα Πόντιο Ισόβια. Αποφασίζουν λοιπόν να τους χώσουν σε ένα μπουντρούμι και να μην έχουν επαφή με τον υπόλοιπο κόσμο για όλη τους τη ζωή. Τους επιτρέπουν όμως να πάρουν από ένα αντικείμενο δικιάς τους επιλογής. Διαλέγει λοιπόν ο Γερμανός ένα σκάκι. «Με αυτό, λέει, θα περνάω τον καιρό μου πολύ ωραία. Δεν το βαριέσαι ποτέ αυτό το παιχνίδι». Διαλέγει λοιπόν και ο Γάλλος μια τράπουλα. «Μα αυτήν, λέει, ξέρω τόσα παιχνίδια. Δεν θα βαρεθώ ποτέ». Διαλέγει και ο Πόντιος ένα κουτί ταμπών. «Καλά, ρε», του λένε οι άλλοι δύο. «Τι θα κάνεις με αυτό?» Και ο Πόντιος τους απαντάει: «Τι θα κάνω με αυτό? Για διάβασε εδώ τι λέει. Με αυτό, λέει, μπορείς να κάνεις υπασία, θαλάσσια σπορ, αναρρίχηση, τα πάντα». Πώς λέγεται ο Ιαπωνέζος εμπριστής? Τακέο Μεγκαζί.